Ορίστε ρε, ποιος τη χάρη σας, μόγκο. Έχετε και τέταρτο πάρτι σήμερα. Καλησπέρα παιδες. Κάντε ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά και σήμερα ξαναεπιστρέφουμε για τελευταία φορά τουλάχιστον σε αυτό το tour και ένα από τα 6 tours που θέλω να τελειώσω πριν το τέλος του 26. Οπότε άμα φυσικά σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε μια κάρτα στο κανάλι και από το σκρυπτουνάκι, κάντε share το βίντεο, like, subscribe. Όλα. Από ό,τι φαίνεται στο μωρόμπαλο το τζόμπαλο εδώ πίσω, άμα σταματά και να κολλάει, μάλλον θα μείνουμε πρώτοι. Γιατί δείτε λίγο. Βασικά δεν μπορείτε να δείτε, αλλά 18 δεύτερο τελειώνει. Και χθες μου έγραφε ένα day left. So I think it's pretty much ending really soon. Like really soon. Οπότε κάνουμε τον κόλλο μου. Λοιπόν, πάμε time trial. Λέμε τώρα. Γαλανάτσι. Κι αγκάλα σου θα φτιάξει. For your information, ο Dundor Gamer είναι πανάχρηστος ό,τι game παίζει. Μα κάποια από εδώ. Μου τον κόλλας. Κοίτα τώρα πως θα το μωρό μπαδιάσω εδώ. Κοίτα. Σα μου λέει αυγά μου λέει αμπά μου λέει. Αμπά μου λέει ασκά του λέει αμπά μου λέει μπαμούλι. Κάτσε καλά να μπούμε ρε μάκ. Κάτσε καλά να μπούμε ρε μάκ. Άσε με μωρέ. Πάει ο μικρέ λελέ. Ότο απ' την πέρα γάμω τον κόλλο του. Και μπόμα. Μπιο μπόμα το απ' την πέρα γάμω τον κόλλο του. Έλα μπιο μπόμα. Πάμε ρε μάκα, πάμε ρε μάκα, πάμε ρε μάκα. Προχώρα μάκα, προχώρα μόγκολος, προχώρα. Ασαμούλη 3, γαμώ την κυρία, Ασαμούλη 3. Άσε κάτω τώρα την κυρία, μη σε πάρξω απ' το μαλλί και μες το μαλλί στο κολλή. Άσα μου λιτρία, μότι κυρία, άσα μου λιτρία, μότι κυρία. Μαμά λιτρά. Let's go see what the fuck going on. Άσα μου λιτρά. Καλά εντάξει, με την πρώτη, όλα τώρα. Για 3 δεύτερα κιόλας. Εντάξει, ξεσκίσαμε κόλλο. Λεβα, la βίωβα. Πάμε ρε Μαρία, ο μωρογόλος του. Ωρε μάκα τρακτέρ. Μου τον κόλλο του τρακτέρ του Σάγκα ρε μάκα. Πάμε μωρή Μαρία, σκάτω Μαρία. Πάμε ρε Μαρία. Χωρίς παραξήγηση όσους λέγεστε Μαρία. Να σημειωθεί αυτό στα πρακτικά. Ωρε 45 κόμπο μάκα. 45 κόμπο μογκό. Άρε μάκα μου τα σκάτωσες όλα με τον κόλλο σου. Έχασα το 48 κόμπο μου με τον κόλλο σου. Κοίτα εδώ. Δεν νόμιζω να πας και πολύ μακριά Μαρία. Μαρία. Έλα ρε μάκα, έχω βρει παντού. Νιόι. Σα μου λιθρένει. Μου λιμπαίνει. Τικιτάκα, κοίτα εκεί, ένα μάκα. Καλά. Έλα ρε λιτό, πάω και εγώ νομίζω ότι πέτυχε κάτι. How the fuck did he get me? Did somebody explain me how the fuck did he get me? Έτσι και γυβ έτσι. Έτσι και γυβ έτσι. Έτσι.
Έτσι, έτσι, έτσι μωρό. Έτσι μωρό, κοίτα εδώ. Τράκτερ με τον κόλλο μου. Δεν είναι τράκτερ, το ξέρω, αλλά έχει πλάκα. Τράκτερ με τον κόλλο. Ασαμουλήθρια, ό την κυρία. Άσε κάτω την κυρία. Μπομ. Λιτόμπα. Μουλί, μπεν. Σιδερέ. Ογκάουα. Τι λέω μάκας. Καλά, εντάξει, για όπερα είμαι μάκες. Έτοιμος. Μπαμ. MVP Πάρις, γάμο το Πάρις. Το παίρνω πίσω, γάμο, γκόλ. Πλάκα κάνω, δεν παίρνω τίποτα πίσω. Δεν είμαι τσουτσούνης. Δεν είμαι αυγάμουλος. Δεν είμαι και αμπάμουλος. Πάρτε το κανόνι μου, μογκό. Έλα. Άσε ρε. Δεν γίνεται αυτό κάθε φορά. Πάντα να πηγαίνω τη στιγμή που κάνει explode το bomb. Μου τον κόλλο. Πώς έφτασα καν σε αυτή τη θέση. Και μην μπει κανένας έξυπνος, απλά έφτασες με τον κόλλο σου. Άμμο το κόλλι μου τώρα εγώ. Δεν ξέρω που πετάει ο μάκας το ρετσελά μου. Κοίτα το Παρίσι αμμό, μω τον κόλλο του αμμό. Κοίτα που θα πέρασε το Παρίσι μάκας. Γάμο τον κόλλο. Κοίτα ρε μάκα μαγιά. Psych, that's the wrong number. Μάγα. Άσα μου λέει, αυγά μου λέει, αμπά μου λέει, αμπά μου λέει, αμπά μου λέει. Πάρ' το κόλλο μου Παρίσι, πάρ' το κόλλο μου Παρίσι, πάρ' το κόλλο μου Παρίσι, κοίτα το μάκας, πάρ' το κόλλο μου. Και βγήκε και τρίτος. Πάρ' το κόλλο μου. Μπαμ. Με τον κόλλο μου αμμό. Σαμολίτρο. Πακάτω μπίμπα. Ασαμολίτρο. Μω την κυρία. Πάμε μωρή μπίμπα. Ω, κοίτα το πίνιο πάνω. Το ακούς. Πλαπ. Άκου εδώ. Το πίνιο. Με τον κόλλο του. Λαβάω. Άσε με ρε αυγά μου λέει. Ρε.
Ω καλά, δείτε τον Ice Mario bro. Δείτε τον Ice Mario πόσο πίσω είναι. Μάκα τον καημένουλη. Χαχα. Είχα φρέντζι. What the fuck. Τάμπαμε. Όχι τάμπαμε ρε τζοτζόμπα. Τώρα δεις. Μάκα. Μάκα. Πάλι μάκα. Cheating μάκα. Μοτογκόλος μάκα. Πού πάω. Μπορεί να μου εξηγήσει κανένας πού πάω. Γιατί λαγκάρει τόσο. Δεν είναι τόσο σοβαρά τα πράγματα. Ω καλά. Τώρα ξεκόλλησε. Και το πίνει εκεί πάνω. Το βλέπετε εκεί πάνω. Μα το κολλείτε. Bon. Τελευταίο cup. Let's go do this shit. Τι σας είπα. Didn't I tell you I'm gonna reach 300,000? I did tell you. For your information, ο Doomter Gamer ας μην πιάσει κανένα game για τα επόμενα 3 χρόνια μέχρι να γίνει επιτέλους καλός. Τι λες μάκα? For you information. Τι for you information λέει ο μάκας. Υγγί, φασκάτα μάκα. Γεια σου πήγαινε. Αχ, το παίζει και αστείος. Αχ, το παίζει. The fuck? Iggy, the fuck? The fuck did you even throw me bro at this point? The fuck did you even throw me at this point? Α, εδώ ήταν το άλλο με τα βαρέλια, τα explosive μογκό. Καλά, εντάξει. Το κόλλο σου αφιάξει. Πού είναι ο Μπίμπας? Καλά κάτω είναι ο μάκας. Στα δω. Μοντομπίμπα. Μπίμπα. Κάνε άκρη μάκα. Όσο κομπιλάκια τώρα. Καλά κατάλαβες. Κατάλαβε Προκόπιον επιδόρπιον μάκα. Κοιτά εδώ. Προχώρα μάκα, προχώρα. Μου τον νίκη. Hey man. Relax. Fucking relax. Σαμούλη. Τόκα τη σκατούλη. Μάκα. Αλλά έχω τέτοιο πράσινο, οπότε τους άλλους δεν θα έπρεπε να μου κάνει κάτι. Hey! Wait, what? How the fuck am I second? How? What? Iggy, what the fuck, man? At this point, what the fuck is you doing? Μπάμε, και δεν σταματάμε. Ναι ρε φίλε. Πάρ' τον κόλο μου Iggy. Με τον κόλο σου. Χωρε μάκα. Μη σε χέσω ανάποδα με τον κόλο σου. Μόγκολε. Balloon battle. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Σομολήθρα. Μπακαντοβίμπα. Πάμε λίγο. Balloon battle μόγκο. Τι παθαίνω. Μπο. Ωραία χειτικά που κάνω μάκα. Αμιγολάς. Thank you. Άσε μου λίτρο. Μπακαντομπίμπα. Μπακαντομπίμπα.
Μπακατο, καμπίμπα, μπίμπα, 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 μπίμπα. Δεν την έφαγα εγώ τουλάχιστον. Ω, την έφαγε ο άλλος. There we go, there we go, there we go, there we go. There we go. Άσε μου λίστρα, μπακατο μπίμπα. Μπίμπα, μπίμπα. Άσε μου λίστρα, μπακατο μπίμπα. Άσε μου λίστρα. Άσε με μωρή μπίμπα. Άσε με καλά. Άσε με γαμώ το κολλή μου κι εδώ. Μπαμαμπα. Έφυγε ο λιτόμπορ. Ωραία μάκα. Oh yeah. Ουι shit μόγκολε. Έλα εδώ μωρή μόγκολη. Άσε μου λίθω τώρα μου μια τύπα. Άσε μου λίθρια. Τρία. Μοντγύρια. Τρία. Μοντγύρια. Μου λίθρα. Έλα εδώ. Κάνω μπίμπας. Τι κάνω μπίμπας. Σε μου λέει τρία, μοντγύρια. Μάκα. Σε μου λέει τρία, μοντγύρια. Ω, ένα μπαλονάκι έχει. Oh, fuck you. Now I'm gonna get you. Σε μου λέει τρία. Άμμο την κυρία. What the fuck was even that, bro? Σε μου λέει τρία, μοντγύρια. Έλα. Ναι! Δεν το πιστεύω, το έκανα αυτό! Bro! I can't believe I did this shit! Clip that shit, it goes to shorts immediately, bro. Μα εγώ. Αποκλείεται. Καλά, εντάξει, μάκα. Καλά. Bro, that was peak. That was actually peak. Easily calculated και μόγκολος. Πάμε τη σκούπα. Με τον κόλλο. Με τη Hoover. Πάμε με τη Hoover. Με τον κόλλο. Σαμουλίστρα μπακατομπίμπα. Μπακατοκομπίμπα. Relax, man. Chill out, man. Fuck you, man. Hola, man. Elefanta. We gotta address the elephant in the room. Meanwhile, the elephant in the room, ο δεινόσαυρος είναι. It's a dinosaur, my bad. Βοήθεια. Βοήθεια. Μου την κυρία μου. Δύο δεινόσαυρος έχει ορμάκα, σοβαρά μιλάς. Μοντογκόλο. Όλο μοντογκόλο. Ράσε ρε 25 είπε. Συνεχίζει η συζήτηση για την Αντιγόνη. Και δεν παγώνει. Μεγράει. Όσο το μεγράει δεν σωζόμαστε έτσι. Τελείων μάκα, τελείων. Φύγε ρε μάκα, μπίμπα μένε. Φύγε ρε μάκα, την destroyed όλα τα έχω κάτω. Αυτό ήταν το πιο ψεύτικο hit που έχω φάει ever. Τώρα στο τέλος ρε μαλάκα. Έλεος μαλάκα, ό,τι θυμηθεί ο μάκας ρε. Μπιμπωμένο game.
Η μέση μου. Τι πατάω μάκας, γάμω το κολαρίνο μου. Γάμω το κλαρίνο μου. Τι λέει ο πίσω με τον αρχή στις φαλιάρες. Τι λέει ο Αφγα. Άντε να δούμε. Σαν μου λιθρόιο. Μότι κυρία μου. Bye. Το μπούτι μου είναι, don't worry. Μπαμ. Λεμπαμ. Τι κάνεις ρε μαλάκα, τι κάνεις ρε μαλάκα. Δεν φτάνει που έχω μόνο ένα item, ένα τέτοιο. Κάνεις και μαγείες κιόλας, για μου το γκο. Anita, bro, those are Greek letters. Anita, τι κάνεις μογκόλος, Anita. Πάρ' το, Anita. Σοβαρά λογής. Σοβαρά, Anita. Κατάφερε και πήγε και μπροστά, Anita. Όλο Anita. Anita Πάνια, γάμο τα γόλες. Κοίτα που η Anita Πάνια μάκες παίζει τέτοιο Mario Kart Tour. Άντε ρε μάκα, πόση ώρα θα είναι έτσι. Και ο άλλος εδώ τι έπαθε και έμεινε τόσο αργός. Φύγε από εδώ μάκα, φύγε. Φύγε να μην σε βλέπω. Πάρε και σε μια μπίμπα. Γάμω την μπανάνα σου. Μου τσικίτα. Εντάξει. Στο δεύτερο. Άντε να δούμε. Προκόπιον. Επιδόρπιον. Μου τον κόλλο μου. Πάρ' τον κόλλο μου, Ανίτα. Έτσι, μπράβο. Μογγόλι. Βγες ρε μάκα. Θα παίζει το δύσκολο. Μάκα, βγες. Ωραία φίλε, θέλει και ειδική πρόσκληση. Πάμε λίγο μπίμπα. Λέγκο μογκό. Player level increased. Cell hits landed 69. Highest race score 10.723. Playtime 3 ώρες. Rival crashes 221. Wins with the most driver blooper MI Racing Suit 5. Πάμε λίγο με την μπίμπα. Πάμε λίγο, τα καταφέραμε να κάνουμε γκολ. Ω ναι, έχουμε και μπίμπα. Κυριολεκτικά μπίμπα. Although it's a female design, but you know, I'm getting excited because it's got upgraded. Go. Άντα δούμε ρε. Είναι τόσες πολλές τριλίζες γι' αυτό. Καλά. Οπ. There we go. Bro, there we go. Πάμε tour gifts τώρα. Να βλέπετε one day left λέει.
Κανονικά σε λίγο θα γράφει ώρες. Απλά μάλλον για κάποιες ώρες είναι μπροστά οι Μόγγολοι γι' αυτό. Και γράφουνε one day. Πάμε, Μπίμπα. Ωραία, Μπίμπα. Wendy level 2 Μογγολίτης. Πάμε λίγο. Baby Luigi. Baby Daisy. Πάμε λίγο. Baby Daisy κι άλλο. Μόνο τον κόλλο της. Baby Peach. Level 2. Μόνο κόλλο της. Let's go. Pipe Buggy. Biba Buggy. Άλλο ναι. Άλλη μπίμπα δεν έχει. Λέω κι εγώ. Κι άλλη πρέπει να έχει. Level 2 Black Shy Guy. Πάμε. Πάμε. Nice. There we go. Εντάξει, για 3 δωράκια μάκες δεν τα πήραμε όλα. Let's fucking go, boy. Let's fucking go. We did it. Και από ό,τι φαίνεται, προς το παρόν, είμαι πρώτος σε αυτό. Περιμένετε, σε αυτό το μογγόλο. So, I guess that's pretty good. Anyway, το καταφέραμε. We are done with this tour. Ένα από τα 6 tours για το 2026. So, yeah, gonna play 5 more. Πώς σας αφήνω. Αυτά. Αν φυσικά είσαι μάκας. Αν φυσικά σας άρεσαν όλα αυτά τα 4 βιντεάκια που σας έκανα σήμερα και χθες, τα υπόλοιπα Mario Kart Tour βίντεο, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το κουδουνάκι, κάντε share το DM, like, subscribe. Όλα. Τελειώσαμε το Exploration Tour μέσα σε 2 μέρες. Κάναμε grind και τα καταφέραμε και τελειώσαμε όλα τα tours. Τα caps, που τώρα τελείωσε και το tour. Προς το παρόν, σας είπα αύριο έκπληξη series και τα άλλα 3 παιχνίδια που έχουμε τώρα. Και μετά θα ξεκινήσουμε κάτι καινούργιο, οπότε stay tuned. Αυτό μένα και θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας Doom Gamer. Καλή Δευτέρα και καλή εβδομάδα. Bye!